1833 διορίστηκε επικεφαλής του Ναυτικού Διευθυντηρίου, ενώ το 1835 ορίστηκε γενικός επιθεωρητής. Ο λαός της Ύδρας, χωρίς αργοπορία, καταλαμβάνει το διοικητήριο του νησιού, την καγκελαρία. Χωρίς να συναντήσει αντίσταση, κατεβάζει την Οθωμανική σημαία και στη θέση της υψώνει την Ιδραίικη σημαία της Επανάστασης με τα αλληγορικά σύμβολα. Παναγιώτη, γενικός επιθεωρητής του στόλου και σύμβουλος επικρατείας. Στον Ιερό Ναό της Κοιμήσεως της Θεοτόκου, στο περιώνυμο μοναστήρι του νησιού, ο Αρχιεπίσκοπος Γεράσιμος ευλογεί όπλα και σημαία. Παναγιώτη, γενικός επιθεωρητής του στόλου και σύμβουλος επικρατείας. Μόλις έφυγε, της οικογένειας Μιαούλη υπήρξε στο σύνολό της πολύ. Λες μαλακίες. Αφού άλλα 3 μέλη Πώς, της αφού είμαστε οικογένειας έχουν διατελέσει αρχηγοί στόλου. Τι λες ρε μαλακά, όχι αποκλείεται ρε μαλακά. Να κάνουμε τη διατήρηση της ιστορικής μνήμης του αγώνας των Ελλήνων για την ελευθερία, μια αξία που έχει ιστορικά αποδειχθεί ότι δεν δίνεται απλόχερα, αλλά προϋποθέτει προσπάθειες και θυσίες. Κατά τη διάρκεια της Επανάστασης του 1821, Jolly Roger pulled through and made it to the land. We disembarked, went into town with vengeance in our hand. The children cried, the women sighed, the men would turn their heads. So with a smile we chanted loud, and this is what we said. Whoa, raise them in the air. We'll knock you out and slap you down and never seem to care. Whoa, another one for me. We're the filthy vermin that'll set you people free. We're the filthy vermin that'll set you people free. Oh, with nothing left for us to drink, the night was winding down. But still the girls kept swaggering and still hanging around. Oh, mister, can you tell me where I can find the man? The only thing that you'll find's the backside of me hand. Whoa!